Γεια σας, σήμερα παίζουμε το Dungeon Nightmares. Συγγνώμη αν το είπα λάθος, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Και... ναι. Τώρα εγώ χειρίζομαι το mouse και ο Αντράς στα πλήκτρα. Αλλού! Για να είναι πιο εύκολο. Να πες κι αλλού. Ρε μας 7 μέρες, εμείς ακόμα μπορούμε να κατορθώσουμε ούτε την πρώτη, όχι 7. Κεράκια. Κεράκια. Πατάψουμε την. Εντάξει ρε, πολλά σκοτεινά δάμε και... προχώρα. Δεν μπορώ να δω ούτε καν τα κομπάκια, πράγμα θα θωρώ έτσι. Μπράβο, μπορεί να έχεις το χέρι σου χαμένη, αλλά μην το πατάς. Είδες. Στο σι. Ένα έρθει δάμε, ξέρω το, όχι. Τώρα. Ήξερα το, yes. Δεν ξυπαστικά, αν μπορώ να δω. Αριστερά, ξέρω. Μαλάκα, φούμε άσχημα. Και εγώ. Οκ. Στον πουτσάν ακούστηκε. Ρε ακούστηκε, τι ρε μαλάκα. Κοιτάξτε, με τούτο. Ρε, φούμε άσχημα. Άντε πάνε να πιάμε ένα μασκαραλίκι, άντε πράγμα είναι μπροστά. Και ας το άνοιξε το μαλακισμένο κουτί. Και μαλακισμένο. Ίσο περκειμένο το αχτή μαλακία, κάτι ένα πράγμα. Αχτή φέιτ. Ένα πράγμα που φράβει. Μαλάκα κάτι θα να μην χαμε ρε. Είδες το και εσύ. Δεν μου γίνω. Είδες το και εσύ. Κάτι να, είμαι σίγουρος ότι κάτι να έχει δαμε. Άψα το κεράκι, δεν πρέπει να φουμάσти. Γιατί το κεράκι να κάνει σωλήνα. Αν έκαμε. είναι πολύ χρήσιμο. Ας μην αμήνει το χαρτί. Πάμε που τον ίδιο τόπο. Να πάνω λόισα πίσω, ώσπου να κλώσουμε. Εντάξει, πάνω λόισα πίσω. Δαμέ που πρέπει. Ναι. Θα βουρώ, γιατί αν έρθει. Αν είναι σιγά σιγά για να με σε ακούσει εκείνη η πουτάνα. Μπαλαβίρω μαλακά έτσι. Κάτσαμε πάνω. Εντάξει μην παρεξηγήσετε, εγώ φούμε πάρα πολλά άσχημα. Είμαι χειρότερος που τον 2J. Είναι ο σκελετός του άλλου πως το είδαμε. Λόπος. Άι προχώρα. Γύρισε πίσω να δούμε κάτι. Είναι ταράξενος σάκης. Λάλη μεσάκι. Είναι το ταράξεν, ήξερα. Φάτσισε μας. Προχώρα ρε μας οι βλάκας. Σέρμα. Ρε, μόνο που το φάτσι μας. Φακ! Μαλάκα. What the fuck! Γύρισε πίσω μας και νοσάκης. Εμάς ακολουθάμε. Δεν θέλω να θωρώ πίσω ρε. I never leave this place. Ναι, να δεις ρε που να φύγουμε. Αφήστε τα αλμέντη στο μπουτσονίνι. Άχρηστης, πια στο mouse και με φρικάρει. Ρε είδες. Ένα με το χάρτη. Το ότι επιβιώσαμε είναι καλό. Μην δάμε νομίζω. Μπήκαμε εδώ μέσα ρε. Ναι, γιατί να κλώσουμε αριστερά τώρα, δάμε. Όχι ρε μαλάκα όπως πάνες πριν.
Πώς πάνε. Ποδά πάει, ποδά. Ψάξανε το σχεδόν το σημείο. Μπράβο, πάμε ποδά. Άντε, προχώρα. Επιβιώσαμε, Παναγιά μου, πιάστηκε η καρδιά μου. Επιένω στον Καναδά και στραφήν πίσω, ρε. Ναι ρε. Σε κάνα κεράκι. Έχουμε κεράκι. Αύκουμε το τσιο κεράκι. Άντε προχωράς που έχουμε το ανοιχτό κεράκι. Α, μα κάναν τα artifact. Σας παρακαλώ, άτε ρε μαλάκες ρε. Πάμε σε ένα μικρό δωμάτιο. Αν έρχεται γίνει Μαλάκα αν κρεβάτι του το χάμε. Α, πελεφωνέ, πολλά σήμα. Είμαι έτοιμος, α. Ρε, πρέπει να είσαι ψυχολογικά και που κάνουμε το παιχνίδι. Ρε, τρέμει το χέρι μου, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Με φρικάρεις. Ρε, σηκωστήκαν οι τρεις. Ρε, και εμένα. Να το δώσεις. Πάτα το αψί, ένα. Δηλαδή έξοδος πράγμα πίσω. Ραν. Μένουμε. Πρέπει να μας δει πουτάνα. Η κοιτάνα, η πουτάνα. Sorry που ανοίγω συνέχεια το χαρτί και σε εσάς, sorry και στον Αντρέα μου. Αριστερά. Αριστερά. Αλλά λίγο και τώρα. Άψε κεράκι τα μία. Καράνι. Δεν μου ρε τούτα δάμε. Να ψει, να κάνω, ξέρα το. Δεν βοηθιάστηκα. Ξανά, ωραία. Τώρα και λίγο χάμε. Και για λίγο. Μες στη μέση. Που μες στη μέση το είχα ρε. Δεξιά. Είμαστε έτοιμοι, να νιώθω το. Ισιώσε. Είμαι έτοιμος για το shift, α. Shift! Αν λαλούμε είμαστε έτοιμοι για το shift, εννοούμε ότι το shift όταν το πατάς, βουρά. Τρέχει! Εντάξει, ηρέμησα όσο μπορώ. Αλλά μόλις έρθει Για μου δεν μ' αρέσει το σημείο. ούτε εμένα καθόλου. Άψε το κεράκι! Σβήσ' το, πάτα μπει και ξάψε το γιατί χάλασε το κεράκι. Μπράβο. Νομίζω κάτι εντάξει. Βούρα, απλά βούρα. Όχι, να αποσύσει. Γαμώ το νόμα λαγισμένος ο Σάκης. Ρε, φύγε που το σάκι, φακά σου. Φύγε που το σάκι, έλα να πιάμε τούτα να... Όχι να μην φατσίσει. Πρέπει να το θωρείς μρίο γυρίζεις πράγμα. Φούσι το σάκι. Σε την πόρτα. Σάκι, τζις μου, γάμο μεν τάραση. Εν το ανιώ. What the Εν το... Βούρα, Πάνε ξανά πίσω, έτσι μας καμιά να μας φοητσάζει για αυτή την πουτάνα τώρα. όχι ρε. Shit! Έρχεται! Ξέρω τι θα κάνει ησυχία, δεν ξέρω! Κλείω στην πόρτα! Φωνάζεις. Με φωνάζεις ψύχρεμα. Γύρισα μπροστά θωρώ! Μάλακα εσύ μικρό κορίτσι δάμε. Μάλακα θέλω να παίξω άλλο. Ίσα, ψυχρέμα.